Πάμε λοιπόν. Και από πίσω το νούμερο 7. Κοράκης Πέτρος, Κοράκης Στυλ, από Γιάννης Στυλ. Και φύγαμε. Περίμενε. Και να σας αφήσω πίσω του περάσεις. Θα κάνεις κάτι καλό σήμερα. Ναι, ναι, ναι είπε. Για να μην μιλάς τι έχεις βάλει. Για πέρα. Φύγω Τάσο εδώ πέρα, φίλε, εγώ θα με πάλι. Πάμε, φύγαμε. Δεν κάθομαι εδώ πέρα. Εσύ το Τάσος. Εγώ θα φύγω πάνω. Τι φοβάσαι. Είναι τρελός. Θες να πεις και εσύ. Σπάσεις άντες εδώ πέρα. Αυτό που λέει το παιδί ρε. Έχουμε δηλώσεις. Πήγε χτες σε όλους. Ο Τάσος λέει ήταν ο μόνος που το πήγαινε Νορμάλ. Παιδιά, δεν πάμε καλά, κάτι έχει γίνει. Μπορεί να σε πιάσει. Εσένα. Έτσι εδώ. Εδώ, ναι, και έχετε προγραφεί τελείως. Ο πολύτεχνος. Μα δεν νομίζω. Τι ψάχνετε για τρελούς. Τώρα δεν είναι καλά πια. Και από πού θα φύγω. Και Κοράκης, ζήτω εσμένα, με μείνει στη μέση, δεν θα βρει λάβει και πρώτα, παίρνω χειροκρότημα, Κοράκης! έρχεται και λίγο άπλωμα. Να το πάμε εκκλέζικο τώρα, εκκλέζικο. Και να το δούμε λοιπόν και τον Άννη. Η περούκα μ' αρέσει.